Σήμερα θα μεταμορφώσουμε αυτήν εδώ την καταπληκτική τουαλέτα, η οποία θα έχει και καθρέφτη κάποια στιγμή, δεν ξέρω. Όπως πάντα, όλα τα προϊόντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή. Γεια σας, είμαι η Ντέβη και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σε έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Και σήμερα θα φτιάξουμε αυτήν εδώ την καταπληκτική τουαλέτα από MDF με χρώματα κυμολίας Craft by Debbie. Έχω επιλέξει, μάλλον θα κινηθούμε προς Βελιγράδι μεριά, που είναι ένα μπέζ απαλό χρώμα. Λίγο Κίεβο, που είναι σκούρο καφέ χρώμα, και φυσικά θα χρησιμοποιήσω τα αγαπημένα μου πινελάκια για χρώματα κυμολίας. Και πάμε να δούμε, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ έχω βάψει με το καφέ σκούρο, με το Κίεβο, στα σημεία που θέλω να φαίνονται παλαιωμένα. Και τώρα πάμε να βάψουμε όλο το έπιπλο με το Βελιγράδι. Είναι αρκετά μπέζ, στο βίντεο δεν θα το δείτε, θα το βλέπετε λευκό, αλλά βλέπετε πως είναι το χρώμα εδώ. Και το αγαπημένο μου πινέλο νούμερο 18. Και ξεκινάω να βάφω και βάφω προς κάθε κατεύθυνση, δεν έχει σημασία αν βάφω προς μία κατεύθυνση ή όχι, είναι χρώμα κυμολίας, μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε, μπορούμε να έχουμε όσα λάθη θέλουμε, το έχω πει πάρα πολλές φορές. Όταν δεν γλιστράει το πινέλο με το χρώμα, δεν χρειάζεται να βουτάτε το πινέλο σας μέσα στο νερό, αρκεί να το ψεκάζετε με το ψεκαστήρι. Τώρα που έχει στεγνώσει λοιπόν το επιπλάκι μου, τρίβω με ένα πολύ ψηλό γυαλόχαρτο. Στην ουσία χρησιμοποιώ ένα σφουγγάρι γυαλόχαρτο και όχι κανονικό γυαλόχαρτο. Θέλω να είναι αρκετά ψηλό γιατί τρίβεται πάρα πολύ εύκολα. Εννοείται ότι ο καθένας το τρίβει όσο περισσότερο θέλει ή όσο λιγότερο θέλει. Θα φαίνεται κάπως έτσι στις γωνίες, στα σημεία που θέλω εγώ να φαίνονται παλαιωμένα. Συνεχίζω και στο υπόλοιπο έπιπλο την παλαίωσή μου. Και εννοείται ότι μόλις τελειώσω καθαρίζω τις σκόνες που έχω δημιουργήσει για να μπορώ να προχωρήσω παρακάτω. Τώρα, έχω αποφασίσει να βάλω ξυλόγλυπτα. Τα έχω βάψει με καφέ σκούρο, το Κίεβο, και τα βλέπετε εδώ. Είναι ήδη βαμμένα, έχουν στεγνώσει. Και θα τα κολλήσω με την Extra Forte της Ταμπερία, η οποία είναι πάρα πολύ δυνατή κόλλα. Μπορείτε να κολλήσετε και με μια απλή ξυλόκολλα, όμως θα σας παιδέψει λίγο περισσότερο. Θέλετε δηλαδή μια κόλλα που να είναι δυνατή και να στεγνώνει γρήγορα. Εφαρμόζω την κόλλα στο ξυλόγλυπτο. Το τοποθετώ στο σημείο που θέλω να κολλήσω, το έχω σκεφτεί δηλαδή από πριν το που θέλω να κολλήσω. Πιέζω και φυσικά το έχετε δει και αυτό πάρα πολλές φορές από μένα, ζεσταίνω με το πιστολάκι έτσι ώστε να γίνει ελαστικό το ξυλόγλυπτο και να κολλήσει καλύτερα. Εδώ λίγο με δυσκολεύει περισσότερο γιατί είναι με καμπύλη το σημείο, οπότε θα χρειαστεί να βάλω λίγο περισσότερη δύναμη. Κόλλα ξανά, γι' αυτό και εξυπηρετεί μια κόλλα που στεγνώνει γρήγορα εδώ που τα λέμε. Συνεχίζω να ζεσταίνω το ξυλόγλυπτο έτσι ώστε να γίνει ελαστικό και να πάρει την κλίση που θέλω εγώ. Και το δεύτερο με τον ίδιο τρόπο ακριβώς. Και στην κυριολεξία κολλάει μέσα σε δευτερόλεπτα.
το ίδιο και στο κάτω μέρος. Εδώ επειδή θέλω να ανοίξει λίγο περισσότερο το ξυλόγλυπτο, θα το ζεστάνω από πριν. Βάζω την κόλλα, το θερμαίνω για να γίνει ελαστικό πριν το τοποθετήσω επάνω. Το τοποθετώ και συνεχίζω να θερμαίνω και να το ανοίγω λίγο. Θέλω να αλλάξει λίγο το σχήμα του. Τώρα πάω να βάψω με το Κίεβο, με το καφέ μου χρώμα, γύρω από τα ξυλόγλυπτα, εδώ. Στην ουσία θέλω να φτιάξω ένα είδος σκιάς. Παίρνω ένα απλό συνθετικό πινελάκι, μικρό, και ξεκινάω και βάφω ανάμεσα στο ξυλόγλυπτο και στην επιφάνεια, εκεί δηλαδή που ενώνονται αυτά τα δύο. Ταμποναριστές κινήσεις από ό,τι βλέπετε, δεν βάφω απλά, ταμπονάρω σε εκείνα τα σημεία, για να μην ξεφεύγω και πάρα πολύ. Αυτό θα το κάνω σε όλα τα ξυλόγλυπτα, όπου έχω βάλει ξυλόγλυπτο, γύρω θα τα βάψω με καφέ. Βλέπετε πώς γίνεται. Έχει στεγνώσει και παίρνω το βελιγράδι μου, ένα πινέλο γουρουνότριχα, σκληρό πινέλο, με πολύ μικρή ποσότητα χρώματος επάνω και ταμποναριστά, πάλι χρωματίζω τα ξυλόγλυπτα και γύρω από τα ξυλόγλυπτα. Δεν θέλω να εξαφανιστεί το καφέ, θέλω απλά να το μαλακώσω. Με αυτόν τον τρόπο κάνω τη σκίαση να φαίνεται σαν να είναι λερωμένο σε εκείνο το σημείο. Αυτό βέβαια μπορείτε να το κάνετε όσο περισσότερο ή όσο λιγότερο σας αρέσει. Μπορεί να το κάνετε περισσότερο λερωμένο, λιγότερο λερωμένο, αυτό εξαρτάται καθαρά από το γούστο σας και από το αποτέλεσμα που θέλετε να έχετε. Συνεχίζω και στα υπόλοιπα ξυλόγλυπτα, γιατί θέλω να φαίνονται ίδια. Οι κινήσεις που κάνω από ό,τι είδατε είναι όλες ταμποναριστές. Δεν πηγαίνω πάνω κάτω, κάνω μικρά χτυπηματάκια. Και η ποσότητα χρώματος που χρησιμοποιώ κάθε φορά είναι πάρα πολύ μικρή. Το ίδιο θα κάνω και εδώ. Και αφού στεγνώσει το μπέζ, το βελιγράδι επάνω στα ξυλόγλυπτα, παίρνω ένα άλλο χρώμα, τις Βρυξέλλες, οι οποίες είναι ελαφρώς πρασινίζουν. Παίρνω πάλι το σκληρό πινέλο με πολύ μικρή ποσότητα επάνω και περνάω μόνο πάνω στα ξυλόγλυπτα. Όπου έχω ξυλόγλυπτο, περνάω και με αυτό το χρώμα. Εδώ πάνω στα χερούλια έχω προσθέσει μια τρέσα ξυλόγλυπτη πάλι, έχω κάνει την ίδια τεχνική. Την έχω κολλήσει επάνω στο χερούλι και τώρα το χερούλι θα το κολλήσω επάνω στο σιρταράκι. Μικρή ποσότητα κόλλας. Τοποθετώ το χερούλι και το αφήνω να κολλήσει, είπαμε στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα. Τώρα λοιπόν πάμε να περάσουμε στο κέρωμα με διάφανο κερί της Λίμπερον. Με ένα πινέλο περνάμε την επιφάνεια όλη με το κερί. Προσωπικά το αφήνω να στεγνώσει μισή ώρα περίπου και μετά το τρίβω με ένα βαμβακερό πανί για να γυαλίσει. Εδώ λοιπόν θέλω να δώσω λίγη λάμψη στα σκαλίσματα και ανακατεύω βερνίκι με το Brilliant Gold Dust. Είναι μια σκόνη η οποία η συγκεκριμένη είναι ασημή και μόλις την ανακατέψετε με βερνικάκι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε σαν πατινούλα. Δίνω λοιπόν λίγη λάμψη στα ξυλόγλυπτα, έτσι διακριτική, δεν θέλω να είναι πολύ έντονο.
Και αυτό ήταν, τελειώσαμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε, θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας!